εσύ, έλα μαζί στη συντροφιά. Wings, λερεδούλες γελαστές, όμορφες και δυνατές, ξέρουν πάντα να κερδίζουν πάντα. Wings, με την Bloom και με τη Stella, με τη Μούζα και την Τέκνα, με τη Flora, ελάτε τώρα πάμε. Αν θες κι εσύ, έλα μαζί στη συντροφιά. Μαγικές ακτίνες όταν σκορπάνε, όλους τους κακούς πάντα νικάν. Είναι οι Wings, περιπέτειες φοβερές μες στα αστέρια, το διάστημα στράφει από την ομορφιά τους. Wings, έλα αν θες κι εσύ. Wings, νεραϊδούλες γελαστές, από χώρες μαγικές, σε σχολείο για νεράιδες πάνε. Wings, μια θεία μουσική, μια πολύχρωμη γιορτή, στα σύννεφα όταν πετάνε. Wings, πανέμορφες wings, νεράιδες καλές, στα αστέρια ψηλά πετάνε. Είναι οι νεράιδες Wings. Ένα μαγικό φίλτρο κάνει το Sky να ερωτευτεί την κακιά Διάσπρο. Η Bloom πληγώνεται πολύ. Άραγε ο έρωτάς του για εκείνη να πέρασε για πάντα. Νάτι, εκεί είναι. Γεια, Κίκο. Εμένα έψαχνες. Με γαργαλάς. Ξέρω ότι με αγαπάς. Και εμείς αγαπάμε, Bloom, πάρα μα πάρα πολύ. Παρήγγειλες πρωινό στο πάρκο? Πρωινό? Το σέρβις εδώ είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα είναι όλα τέλεια. Απόλαυσε το πρωινό σου, Bloom. Σας ευχαριστώ. Αυτό είναι πολύ γλυκό εκ μέρους σας, αλλά δεν πεινάω. Θα το ξεπεράσεις, φιλενάδα, θα το δεις. Δεν μπορώ να πιστέψω αυτό που έγινε. Δεν φαντάστηκα ποτέ ότι ο Sky θα μου φερόταν έτσι. Κίκο, απέσιο κουνέλι. Δεν μπορούμε να ρισκάρουμε. Εγκατέστησα ήδη μαγικά φράγματα για να προστατέψουν την Αλφαία. Πολύ έξυπνο. Ο Βάλτορ είναι απειλή για όλη τη μαγική διάσταση. Δεν θα αργήσει να επιτεθεί σε ένα από τα σχολεία μας. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Να ξέραμε μόνο πού και πότε. Ο Βάλτορ είναι απρόβλεπτος, φιλόδοξος και σατανικός. Δεν υπάρχουν όρια στη δύναμη που αναζητά. Και τώρα που ξέρει ότι η Bloom είναι στην Αλφαία, θα θελήσει να έρθει και να πάρει εκδίκηση. Εκδίκηση από την κόρη εκείνων που τον νίκησαν πριν από χρόνια. Η μαγική φόρμουλα που περιέχεται σε αυτή την περγαμηνή ίσως είναι η μόνη λύση για να σωθεί η Αλφαία. Είναι ο σπουδαιότερος θησαυρός του σχολείου μας. Ο Βάλτορ θα κάνει οτιδήποτε για να την πάρει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ο Βάλτορ έχει ήδη επιτεθεί σε άλλους κόσμους της μαγικής διάστασης. Χτύπησε το Άντρος πολύ σκληρά. Και μετά υπάρχει μια ιστορία που δεν την ξέρετε. Κάτι που με ενώνει με το Βάλτορ. Για να προστατέψουν τον πλανήτη τους, ο βασιλιάς και η βασίλισσα του Ντόμινο δημιούργησαν την αδελφότητα του φωτός. Η αδελφότητα πολέμησε και νίκησε τον Βάλτορ και μετά τον φυλάκισε στη διάσταση Ωμέγα, από την οποία και δραπέτευσε. Ήμουν κι εγώ σε αυτή την αδελφότητα. Το ίδιο και ο Σάλαντιν και η Γκρίφιν μαζί με μια μικρή ομάδα από άλλους μάγους. Και πολεμήσαμε τον Βάλτορ. Ο Όριτελ και η Μάριον όμως ήταν εκείνοι που τον νίκησαν. Οι γονείς της Bloom, αλλά δεν γύρισαν ποτέ από τη μάχη. Τώρα που είναι ελεύθερος, δεν θα θέλει να εκδικηθεί μόνο εσάς, αλλά θα κυνηγήσει και την Bloom. Γι' αυτό πρέπει να ετοιμάσουμε τα πανίσχυρα μαγικά μας. Και να ετοιμαστούμε να υπερασπιστούμε το σχολείο μας. Αυτή η περγαμηνή περιέχει μαγικά άμυνας που θα προστατέψουν το σχολείο μας. Είναι ώρα να απελευθερώσουμε τη δύναμή τους και να βάλουμε άμυνες στην Αλφαία. Δύναμη και ισχύ, φως της ημέρας. Προστατέψτε την Αλφαία από τις δυνάμεις του κακού. Παρακαλώ, περάστε. Μπορώ να σας μιλήσω για λίγο? Φυσικά, Γκριζέλντα, σ' ακούω. Ήρθαν οι γονείς μερικών μαθητριών και θέλουν να σας μιλήσουν. Να περάσουν. Καλημέρα σας. Καλημέρα, κυρία μου.
Σε τι οφείλω αυτή τη χαρά? Αποφασίσαμε να σας επισκεφτούμε επειδή ανησυχούμε πολύ. Πιστεύουμε πως η Αλφαία δεν είναι πια ασφαλές μέρος για τις κόρες μας. Μετά από ό,τι έγινε στο Ηράκλειον, η παρουσία της Bloom στο σχολείο είναι μεγάλο πρόβλημα και πρέπει να λυθεί γρήγορα. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Ακόμα προσπαθούμε να βρούμε τι έγινε στο Ηράκλειον. Αλλά σας διαβεβαιώ ότι η Bloom δεν είναι μόνο μία από τις καλύτερες μαθητριές μας, αλλά είναι ειλικρινής και αξιόπιστη. Επίσης, σας εγγυώμαι ότι η φήμη ότι έχει σχέση με τον Βάλτορ δεν είναι αληθινή. Πρέπει να ξέρουμε ότι οι κόρες μας ζουν σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Με λίγα λόγια, λοιπόν, κυρία. Θέλουμε η Bloom να φύγει από το σχολείο. Και θέλουμε να γίνει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα για το καλό όλων. Γιατί με πρόδωσε ο Σκάι? Είναι σκληρό, νιώθεις μόνη τώρα, αλλά δεν είσαι. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι κάτι θα με πονούσε τόσο πολύ. Σύντομα θα νιώσεις καλύτερα, θα δεις. Τοκ τοκ, να περάσω. Bloom, έλα μαζί μας. Η κυρία Φαραγκόντα θα κάνει μια σημαντική ανακοίνωση. Κορίτσια, έχω καθήκον να σας ενημερώσω πως ένας σατανικός μάγος δραπέτευσε από τη διάσταση Ωμέγα. Το όνομά του είναι Βάλτορ. Εμείς εδώ κινδυνεύουμε. Προς το παρόν δεν πρέπει να φοβόμαστε. Όμως το σχολείο μας ίσως είναι στόχος. Πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και να προσέχουμε κάθε τι ύποπτο. Ο Βάλτορ θα αναζητήσει εκδίκηση για πράγματα που έγιναν πριν από πολλά χρόνια. Θέλει να εκδικηθεί εμένα και τη συμμαθήτριά σας, την Bloom. Μερικοί γονείς θεωρούν την παρουσία της Bloom εδώ πρόβλημα και μου ζήτησαν να τη διώξω από το σχολείο. Το σκέφτηκα πολύ προσεκτικά και έβγαλα το συμπέρασμα πως δεν υπάρχει επιλογή παρά να απορρίψω αυτή την αίτηση. Η Bloom θα μείνει εδώ, στην Αλφαία. Ξέρω τα κορίτσια μου και τα εμπιστεύομαι. Είστε γενναίες και δεν θα διστάσετε να υπερασπιστείτε το σχολείο σας ή έναν φίλο που κινδυνεύει. Και θέλουμε να ξέρετε πως ούτε εμείς θα σας απογοητεύσουμε ποτέ. Αν κινδυνεύατε ή είχατε πρόβλημα, όλοι εδώ θα σας στήριζαν και θα σας βοηθούσαν. Έτσι θα βοηθήσουμε την Bloom. Και αν μερικοί γονείς δεν μπορούν να το δεχτούν αυτό και θέλουν να πάρουν τις κόρες τους από τη σχολή, να ξέρουν πως όταν και άμα γυρίσουν, οι πόρτες της Αλφαία θα είναι πάντα ανοιχτές. Δεν ήξερα ότι προκάλεσα τόσο μεγάλο πρόβλημα. Αν είμαι κίνδυνος για την Αλφαία, τότε καλύτερα να φύγω. Έλα τώρα, Bloom, ξέρεις πως είναι οι γονείς. Πρόσεχε, θα κρυώσεις να φοράς πουλόβερ. Ανησυχούν πάρα πολύ για τα πάντα. Ξέχνα το, Bloom. Ευχαριστώ πολύ, κορίτσια, αλλά ίσως είναι καλύτερο για όλες να φύγω από τη σχολή για λίγο. Όχι, Bloom, δεν μπορείς να το κάνεις. Μόνο για λίγο, Φλόρα, μέχρι να τακτοποιηθούν τα πράγματα με το Βάλτορ. Ίσως να γυρίσω στην Καρντένια. Λίγος χρόνος με την οικογένεια θα μου κάνει καλό. Ένα φλιτζάνι πράσινο τσάι. Πρέπει να το δοκιμάσεις. Δεν είναι ωραίο, γλυκιά μου? Πολύ ωραίο. Αγαπούλα μου, ξέρω πως νιώθεις. Συνέβησαν τόσα πολλά με το Σκάι. Ίσως πρέπει να του μιλήσεις, να βρεις τι συμβαίνει. Αγαπάει την Διάσπρο, πάντα την αγαπούσε, ενώ εμένα με κορόιδευε όλο αυτό τον καιρό. Τι άλλο μπορεί να συμβαίνει? Νομίζω πως ήταν ξεκάθαρο. Θα σε βοηθήσει πολύ όμως να ξέρεις γιατί το έκανε. Αν είναι ο ίδιος πρίγκιπας που σε έσωσε από τα μαγικά του Ντάρκαρ, τότε θα πρέπει να δώσει εξηγήσεις για το τι συνέβη και άλλαξε τόσο πολύ. Ποτέ δεν ξέρεις, αγάπη μου, ίσως εκείνος είναι που να θέλει τη βοήθειά σου. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να το μάθεις, να πάρεις κάποιες απαντήσεις. Ναι. Μην τα παρατάς ποτέ, αγάπη μου, ειδικά όταν κινδυνεύουν τα αισθήματά σου.
Ζήτα από τον πρίγκιπα να σου το εξηγήσει όλα. Να επιμείνεις να το κάνει. Δεν ξέρω αν αυτός ο τύπος είναι πρίγκιπας ή ανόητος. Αλλά ευχαρίστως θα του δώσω ένα μάθημα που σε πλήγωσε έτσι, κορίτσι μου. Μπαμπά, δεν πειράζει που τα πράγματα ήρθαν έτσι και που νιώθω μοναξιά. Ξέρω πως πάντα μπορώ να βασίζομαι στους γονείς μου. Σε ευχαριστώ, μαμά. Σε ευχαριστώ, μπαμπά. Έχω μέρες να ακούσω νέα του Μπράντον. Ίσως να σκέφτεται τον πρίγκιπα και όλα όσα συνέβησαν στο Εράκλειον. Θα μπορούσε όμως να μου τηλεφωνήσει, απλώς για να με ρωτήσει τι κάνω. Δεν απαντάει, δεν καταλαβαίνω. Μου τηλεφώνησε, Στέλλα. Ναι, σου τηλεφώνησα. Έχω μέρες να σε ακούσω. Γύρισα στο Εράκλειο να μιλήσω στο Sky. Έχω μια υποψία για το τι έγινε, αλλά θέλω να την επιβεβαιώσω. Θα σε πάρω αργότερα. Για ένα λεπτό, μίλα πιο συγκεκριμένα. Τι εννοείς? Θα σου πω σύντομα. Σ' αγαπώ. Η διάσπρο του Εράκλειον. Είσαι υπέροχη, όπως πάντα. Λαέ του Εράκλειον. Με πολύ μεγάλη χαρά σας ανακοινώνω και επισήμως τον αραβόνα του γιου. Σύμφωνα με το πρωτόκολλο, χρειαζόμασταν κι άλλο χρόνο. Αλλά δεν μπορούσαμε να περιμένουμε άλλο για να σας πούμε τα νέα. Ανακοίνωσαν τον αραβόνα τους. Δεν το πιστεύω. Αυτή την ιστορία την έχουν μάθει όλοι. Ξέρω τι σκέφτεσαι, Στέλλα. Η Μπλουμ θα στεναχωρεθεί πολύ. Είναι ήδη σε κατάθλιψη. Δεν έχω το κουράγιο να της το πω. Πρέπει όμως. Είναι η καλύτερη φίλη μου και πρέπει να το μάθει. Γεια σου, Στέλλα. Συγγνώμη που ήρθα προειδοποιητά, όμως ανησυχούσα για την Μπλουμ και... Καταλαβαίνω. Αγάπη μου, έχεις επισκέψεις. Γεια, Μπλουμ. Γεια. Ξέρεις, Μπλουμ, κάτι συνέβη. Θα γυρίσω στην Αλφαία. Θα αντιμετωπίσω και το Sky και την διάσπορα αν χρειαστεί. Αν είναι να χάσω το Sky, θέλω να μάθω το λόγο και να τον μάθω από τον ίδιο. Έτσι σε θέλω, Μπλουμ. Μπράβο, κορίτσι. Ξέρεις κάτι, γλυκιά μου? Ίσως να είναι πρίγκιπας. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση του, κορίτσι μου. Καλώς ήρθες, Μπλουμ. Γεια, κορίτσια. Σας το είπα ότι δεν θα άντεχε για πολύ μακριά μας. Πότε φεύγουμε για Εράκλειο? Το συντομότερο. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως. Για να γυρίσεις πρέπει να περάσεις από το προστατευτικό φράγμα. Και αυτό απενεργοποιείται ακριβώς στις 8. Αυτό είναι άσχημο. Μην ανησυχείς. Φτιάξαμε μια συσκευή παραποίησης της ενεργειακής συχνότητας. Μετάφραση, παρακαλώ. Είναι ένα μικρό αριστούργημα τεχνομαγείας που θα ανοίξει μια πύλη στο φράγμα αρκετά μεγάλη για να περάσετε χωρίς πρόβλημα. Ωραία. Σίγουρα θα δουλέψει. Θα το μάθουμε όταν γυρίσουμε. Τώρα ας φύγουμε για το Εράκλειον. Ο Ρίβεν θα μας πάει μέχρι εκεί με ένα σκάφος. Όταν φτάσουμε θα δημιουργήσει αντιπερισπασμό για να μπούμε χωρίς να μας δει κανένας. Εγώ θα περιμένω να ανοίξω το πέρασμα στο φράγμα όταν γυρίσετε. Θα ήθελα πολύ να έρθω μαζί σας, αλλά θα είμαι πιο χρήσιμη αν μείνω εδώ, κορίτσια. Ευχαριστώ για ό,τι κάνεις, Τέκνα. Η Λέιλα είναι στο άντρος, μείναμε οι 4, αλλά θα τα καταφέρουμε και μόνες μας. Πρέπει να βρούμε μια δικαιολογία για την Γκριζέλντα. Πικνίκ, κορίτσια. Θα πάτε εκδρομή στην εξοχή. Καλά. Μην αργήσετε όμως. Να θυμάστε ότι το φράγμα κλείνει ακριβώς στις 8. Αν δεν θέλετε να περάσετε το βράδυ στο δάσος, να έρθετε στην ώρα σας. Ελπίζω να μην περιμένατε πολύ, κορίτσια. Θα πάτε για πικνίκ με αυτό το σκάφος? Μπορώ να μάθω πού ακριβώς θα πάτε? Όχι πολύ μακριά, αλλά βαριόμαστε να περπατήσουμε. Δεν σας έχει τύχει ποτέ αυτός? Ξέρετε κάτι, κορίτσια? Αναρωτιέμαι πώς καταφέρατε να με πείσετε να έρθω σε αυτή την αποστολή. Μήπως επειδή σου το ζήτησα εγώ? Ή επειδή μου αρέσουν οι δύσκολες αποστολές. Μπλουμ, θα σου δώσω μια συμβουλή. Ετοιμάσου να απογοητευτείς. Ο Σκάι θα αρνηθεί να σε δει και είναι δικαίωμά του. Παίρνεις το μέρος του. Προσπαθώ απλώς να είμαι πρακτικός. Δεν μπορείς να αναγκάσεις κάποιον να σε αγαπήσει, ούτε να απαιτήσεις να σου πει το λόγο. Ευχαριστώ, Ρίβεν, βοηθάς πάρα πολύ.
Όχι, δεν είναι καλό. Δεν μου αρέσει αυτό το σακάκι, δεν αρμόζει σε πάρτι αραβώνος. Μα έχει πολύ στυλ. Εσείς επιλέξατε το σχέδιο και το ύφασμα πριν από μερικές μέρες. Ναι, αλλά σήμερα δεν μου αρέσει. Το πάρτι είναι σημαντικό και ο Sky πρέπει να είναι τέλειος. Έτσι δεν είναι? Ναι, πρέπει να είμαι τέλειος, όπως εσύ επιθυμείς. Θα μείνει αξέχαστο. Τι συμβαίνει? Το παλάτι βρίσκεται σε επιφυλακή. Ένα άγνωστο αεροσκάφος προσγειώθηκε στην είσοδο. Εσείς και ο πρίγκιπας θα μας ακολουθήσετε για την ασφάλειά σας. Είναι από το κόκκινο συντριβάνι. Ποιος τους κάλεσε? Εντάξει, πάμε γρήγορα. Μη μου πεις, απαγορεύεται το παρκάρισμα εδώ. Ο Sky, εκεί είναι. Γεια, Sky. Έχεις ένα λεπτό για μένα? Δεν ξέρω πώς έφτασες ως εδώ, αλλά πρέπει να φύγεις αμέσως. Πρώτα πρέπει να σου μιλήσω, Sky. Θέλω να μάθω τι έγινε. Έλεγες ότι με αγαπούσες και εγώ νόμιζα πως ήταν αλήθεια. Αλλά μετά ανακοίνωσες... Όχι, έκανες λάθος, Bloom. Πάντα την διάσπρο αγαπούσα. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα άλλο από σένα. Μάγισσα! Αυτό δεν πρέπει να ξανασυμβεί. Πώς τολμάτε να διακόπτετε τη βασιλική πρόβα χωρίς λόγο? Δεν με νοιάζουν οι δικαιολογίες σας. Οι φρουροί του βασιλιά πρέπει να ξέρουν να ξεχωρίσουν πότε υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Οι Wings! Ήρθαμε να σας συγχαρούμε για τον αραβώνα σας. Φρουροί, πιάστε τις! Προσέξτε, μην πέσετε. Γρήγορα, ανόητοι! Σταματήστε τις! Χρειάζεστε βοήθεια, κορίτσια? Μπράντον! Ήθελα να σου τηλεφωνήσω πιο αργά απόψε, αλλά χαίρομαι που σε βλέπω. Μπήκα κρυφά εδώ μέσα για να μιλήσω με τον Sky, αλλά αυτή η διάσπρο δεν τον αφήνει ποτέ μόνο του. Βρείτε τις! Κάπου μέσα στο παλάτι είναι! Θα κανονίσω εγώ τους φρουρούς. Πηγαίνετε εσείς, κορίτσια. Πρόσεχε, Μπράντον! Μην ανησυχείς για μένα, Στέλλα. Θα τα καταφέρω. Λοιπόν, κορίτσια, που είχαμε μείνει. Μπορεί να μπήκατε πολύ εύκολα εδώ μέσα, αλλά δεν θα βγείτε το ίδιο εύκολα. Λυπάμαι, πρίγκιπα, αλλά πήγαινες γυρεύοντας. Enchantrix! Μαγικό ουράνιο τόξο! Μόνο αυτό μπορείς να κάνεις! Δεν θέλω να σε πολεμήσω, Sky. Να σου μιλήσω θέλω μόνο. Και μετά, αν ακόμα το θέλεις, θα φύγω από τη ζωή σου για πάντα. Bloom, έχεις ήδη φύγει από τη ζωή μου! Φτάνει, Sky! Κοιτάξτε, το σημάδι του Βάλτον. Τώρα ξεκαθάρισαν όλα. Είναι υπό τον έλεγχό του. Magic Wings! Έπρεπε να το καταλάβω από πιο πριν. Μόνο ένα μαγικό θα τον έκανε να αλλάξει έτσι. Δεν είναι δύσκολο να καταλάβουμε ποιος του το έκανε. Η διάσπρο θα ήταν. Τολμάτε να λέτε το όνομά της! Είναι μάταιο να τον πολεμάμε. Για να λυθεί το μαγικό χρειαζόμαστε την εραϊδόσκονη. Εντάξει, η σειρά μου. Τι πας να κάνεις!
σημάδι του Βάλτορ εξαφανίστηκε. Εκεί είναι, πιάστε τις. Ώρα να φύγουμε, κορίτσια. Από εδώ, γρήγορα! Ακόμα δεν τελειώσαμε, Μπλου. Ο πρίγκιπας είναι δικός μου. Ελπίζω τα κορίτσια να βγήκαν με ασφάλεια. Εντάξει, παραδίνομαι. 8 η ώρα. Το προστατευτικό φράγμα θα κατεβεί τώρα. Ελπίζω ο Σκάι να καταφέρει να γλιτώσει από τη διάσπρο. Ελπίζω και ο Μπράντον να είναι καλά. Τον αφήσαμε εκεί. Αν πάθει κάτι, δεν θα συγχωρήσω ποτέ τον εαυτό μου. Πλησιάζουμε στην Αλφαία, κορίτσια. Για να δούμε αν η Τέκνα τα έχει όλα έτοιμα. Ας τη στείλουμε ένα σήμα. Τέκνα, μ' ακούς? Είμαστε έτοιμες να δοκιμάσουμε τη μυστική σου συσκευή. Εντάξει, ακούστε με προσεκτικά. Η συσκευή παραποίησης θα ανοίξει μια πύλη στο φράγμα για λίγα λεπτά. Μόλις την ανοίξει Digit, η συσκευή θα σας στείλει συντεταγμένες. Μην χάσετε το στόχο, έχετε μόνο μια ευκαιρία. Η συσκευή ενεργοποιήθηκε. Αυτές είναι οι συντεταγμένες. Δεν θα μπορέσω να περάσω από εκεί με αυτό το σκάφος. Γι' αυτό θα πρέπει να πετάξετε μόνες σας. Θα σας ρίξω ακριβώς μπροστά στην πόρτα. Γεια σας, κορίτσια, χάρηκα! Όχι, τώρα τη βάψαμε, κορίτσια. Καλώς ήρθατε, κορίτσια, και συγχαρητήρια για το ακροβατικό σας. Αυτό που κάνετε ήταν πολύ σοβαρό. Με την πράξη σας αποδυναμώσατε το προστατευτικό φράγμα και θα σας τιμωρήσω πολύ αυστηρά γι' αυτό. Λυπάμαι, Γκριζέλτα, εγώ φταίω για όλα. Γυρίστε στα δωμάτια σας, θα μιλήσετε με τη διευθύντρια αύριο το πρωί. Λυπάμαι πολύ, κορίτσια. Κοιτάξτε, γύρισε η Λέιλα και περάσαμε μια άσχημη νύχτα απόψε. Λέιλα, τι συμβαίνει? Ένιωθα πάντα περήφανη που ήμουν η πριγκίπισσα του άντρος, αλλά φοβάμαι πως σήμερα αυτό άλλαξε. Γιατί σήμερα οι γονείς μου είπαν πως διάλεξαν κάποιον που θέλουν να παντρευτώ. Είναι από τις πιο πλούσιες οικογένειες του άντρος. Ξέρω μόνο ότι τον λένε Ναμπού και πως η ζωή μου θα καταστραφεί για πάντα. Η μοίρα των Wings κρέμεται από μια κλωστή και ο Βάλτορ πρόκειται να τη σπάσει. Υπό την επιρροή του, οι μάγισσες του συννεφόπυργου απειλούν την Αλφαία. Άραγε οι νεράιδες θα καταφέρουν να τις εμποδίσουν. Wings, νεραδούλες γελαστές, όμορφες και δυνατές, ξέρουν πάντα να κερδίζουν πάντα. Wings, με την Bloom και με τη Stella, με τη Μούζα και την Τέκνα, με τη Flora, ελάτε τώρα πάμε. Άντρες και μαγικές ακτίνες όταν σκορπάνε, όλους τους κακούς πάντα